Από εδώ ο κύριος Σπυρόπουλος. Καλησπέρα. Η κυρία Γερμανού. Και ο κύριος Φινάκης. Και από εκεί ο διαγωνιζόμενος μας, ο κύριος Γύρνα. Εδώ ο διαγωνιζόμενος μας τους λέγεται. Λέγομαι Νίκος Γυρνάς. Και ποιο τραγούδι θα μας πείτε? Θα σας πω το μουσικό ελληνικό μου τραγούδι. Ένα τραγούδι κατά του σεξισμού. Ο σεξισμός θα καταπολεμηθεί μονάχα με ελευθερία γνώμης και όχι με καταπίεση. Απεριόριστη τη γνώση του διαγωνιζόμενου και έτσι. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Πώς σας λέτε? Λέγομαι Νίκος Γυρνάς. Γυρνάς την κυρία Γύρνα? Ναι, Γυρνά. Ωραία, έχω ένα δικό μου τραγούδι, το μουσικό δευτερεύσιο. Πολύ ωραία πάμε. Μουσικώνεται, ακούει μουσική, ακούει μουσική, να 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 ακούει μουσική, να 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 να. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να σας ρωτήσω κάτι. Με τι όταν το λέγατε κοιτάγατε εμένα? Υπάρχει κάποιο υπονοούμενο? Όλα τα καταλάβατε. Ίσως την κυρία Γερμανού με έχει εντυπωσιάσει στα πολιτική. Γιατί τι έχει αφήσει αυτό το τηλέφωνο? Πρόσεχε παιδί, μόνη γυναίκα. Αμάν ρε Ηλία, που δεν βούλα. Ας είναι, που δεν βούλα. Δεν κάνει λέμε. Δίκαια παιδί. Ωραία. Έλα, πες το. Άντε πες το, θα το πεις, θα το πεις, πες το τραγούδι. Άστο με ρε, Άντε, ρίξε. πες το. Ωραία την πέτρη. Αν θα πάτε ρε κουρσό, δεν μπορώ, μα λέω ότι θέλει, δεν μπορούμε. Τα περπατούσα και τα πουλούσα. Προσοχή κοριτσιά, προσοχή κοριτσιά. Υπάρχουν αγόρια με παράξενα βίντεο. Υπάρχουν αγόρια με παράξενα βίντεο. Δεν βλέπω το μία, εκδηλωμένος είναι. Σταμάτα Ηλία, θα θέλαμε να μας πείτε για την Κριτική Επιτροπή. Θα σου πω ότι την Ναταλία Γερμανού τη λατρεύω. Η Ναταλία Γερμανού είναι μια υπέροχη γυναίκα. Κύριε Φινάκη, σας έχω στον αδελφό μου. Σου μοιάζετε ξέρετε. Σταμάτα ρε, σταμάτα την εγγύα μου. Στα μυαλά μου. Εσείς κύριε Σπυρόπουλε, δεν θα κάνει πολύ μου. Μπάτα μου, δεν κάνει την αλλαγή. Είναι λίγο στραβόξυλο. Συμφωνώ για αυτό, την περάσουμε. Εγώ στραβόξυλο. Εγώ. Εγώ δηλώς.